Με την κάμερα του medvoy365.gr βρισκόμαστε στο NK Clinic. Σκοπός της σημερινής μας επίσκεψης είναι να πάρουμε χρήσιμες απαντήσεις σε επιστημονικά θέματα από την δερματολόγο και ιατρό αντιγύρανσης κυρία Νικολέτα Κοΐνη και τον γυναικολόγο χειρουργό ογκολόγο κύριο Κυριάκο Τίγκα. Κύριε Τίγκα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σήμερα βρισκόμαστε στο NK Clinic. Πείτε μας δύο λόγια για τη μονάδα. Τι είναι αυτό που την διαφοροποιεί? Το NK Clinic λοιπόν είναι μια μονάδα προληπτικής ιατρικής και αντιγύρανσης. Αυτό σημαίνει πρόληψη όλων των νοσημάτων και ολιστική αντιμετώπιση του ασθενούς. Είναι μια προσέγγιση αρκετά ανθρώπινη, αρκετά διαφορετική από την απόλυτη εξειδίκευση. Τα τελευταία 30 χρόνια η ιατρική επικεντρώθηκε στην απόλυτη εξειδίκευση των ειδικοτήτων, με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει να έχουμε χειρουργό δεξιάς άκρας χείρας, αριστερής άκρας χείρας, χάνοντας όμως στην πορεία το όλον, δηλαδή τον άνθρωπο. Μην ξεχνώντας λοιπόν ότι έχουμε να κάνουμε με μια ολότητα την οποία θα πρέπει συνολικά να θεραπεύσουμε, συνολικά να προσεγγίσουμε και να βοηθήσουμε, πέραν από την απόλυτη γνώση της κάθε μίας ειδικότητας, η οποία βεβαίως είναι επιθυμητή και αναγκαία και απαραίτητη, όπως είναι και η ιατρική τεχνολογία. Οδηγούμαστε στο σύνολο και αυτή η αντιμετώπιση του ασθενούς σίγουρα είναι η πιο επιθυμητή. Είναι αυτή η οποία θα τον βγάλει από τα δύσκολα μονοπάτια και θα τον οδηγήσει στην επίλυση των προβλημάτων του πριν αυτά εμφανιστούν. Η ιατρική της πυρόσβεσης, όπως συνηθίζω να γράφω, είναι αυτή η οποία μας δημιουργείται πρώτα το νόσημα και κατόπιν ερχόμαστε ως οι απόλυτοι επαΐοντες να λύσουμε αυτό το νόσημα, είτε επεμβατικά, χειρουργικά, είτε παθολογικά, ανάλογα, είτε διαγνωστικά. Είναι αρκετά παροχημένο. Είναι μια προσέγγιση η οποία πολλές φορές θυμίζει κατάχρηση εξουσίας από την πλευρά μας. Αυτό το οποίο έχει ανάγκη ο σύγχρονος άνθρωπος με ό,τι βιώνει στην καθημερινότητά του σε παγκόσμιο επίπεδο είναι μια πιο ανθρώπινη προσέγγιση, μια πιο συνολική προσέγγιση και μια προσέγγιση η οποία χωρίς να τον τρομάξει, χωρίς να τον απομακρύνει από τον γιατρό, να μπορέσει να τον έχει με μια σειρά, να βάλει τα του οίκου του σε τάξη, τα της υγείας του λοιπόν σε τάξη και να μπορεί να καταλάβει χωρίς επιπρόσθετο στρες ότι θα πράξει με ορισμένα βήματα τα οποία τελικά θα τον αποζημιώσουν πολλαπλώς. Αυτό το στρες που αναφέρω είναι το εξής. Πολλές φορές λέμε πρέπει να φας αυτό, πρέπει να πράξεις έτσι, πρέπει να πάρεις αυτό το φάρμακο ή αυτό το σκεύασμα. Με το να το συνταγογραφήσουμε στον ασθενή μας ή με το να του δώσουμε μια οδηγία στεγνή, χωρίς να έχουμε ενσκύψει και να έχουμε συζητήσει επί μακρόν πολλές φορές μαζί του, να έχουμε πάρει ένα πάρα πολύ καλό ιστορικό που είναι το α και το ω γενικά στην ιατρική, ανεξάρτητα από την οποιαδήποτε ειδικότητα, γιατί εκεί βρίσκονται οι λεπτομέρειες και η ουσία των προβλημάτων του ασθενούς μας. Τότε έχουμε χάσει το παιχνίδι. Η εξέταση πολλές φορές είναι απλή, είναι μια απλή διαδικασία και ίσως είναι για μας τους γιατρούς και η ευκολότερη. Αν ξέρουμε καλά τη δουλειά μας, θα κάνουμε πολύ καλά την εξέτασή μας, θα έχουμε τα αποτελέσματά μας. Το να μπορέσουμε όμως να βιώσει ο ασθενής μας, να μάθει, να μεταλαμπαδεύσουμε αυτή την γνώση του γιατί θα πρέπει να κάνει κάποια πράγματα, κάποιες εξετάσεις, κάποιους ελέγχους ή κάποια θεραπεία και να μπορέσει να την κάνει σωστά, αυτό εξαρτάται πάντοτε από εμάς. Εμείς λοιπόν είμαστε υπεύθυνοι
για το αν είναι κοντά μας ή μακριά μας οι ασθενείς. Και εμείς είμαστε υπεύθυνοι τελικά και ουσιαστικά για την υγεία του λαού μας όσον αφορά τη χώρα μας σε δύσκολες εποχές όπως είναι αυτές που διανύουμε σήμερα, και που πρέπει να καταλάβουμε ότι περισσότερο από ποτέ πρέπει να είμαστε κοντά στους συνανθρώπους μας. Χωρίς να σημαίνει ότι κάτω από το πρίσμα ότι δεν δύναμαι οικονομικά να πράξω κάποια πράγματα για τον εαυτό μου, να κάνω εξετάσεις, να κάνω ελέγχους, να είμαι γερός, απομακρύνομαι τελείως και φτάνω στην αντίπερα όχθη της απόλυτης εγκατάλειψης. Κάτι τέτοιο είναι άκρως επικίνδυνο και όλοι μαζί θα πρέπει να προσέξουμε με πολύ μεγαλύτερη βοήθεια προς τους ασθενείς μας, να καταλάβουμε ότι πρέπει να τους αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο, και αυτό είναι κάτι που το NK Clinic το κάνει πλουσιοπάροχα. Δηλαδή αφιερώνουμε πρώτα χρόνο στους ασθενείς μας. Εκτός από την εξειδικευμένη ιατρική τεχνολογία, όπως είναι το ψηφιακό κολποσκόπιο που διαθέτουμε, το οποίο είναι 50 στον κόσμο, όπως η φαρέτρα των μηχανημάτων, των λέιζερ και λοιπόν δερματολογικών τεχνολογιών, οι οποίες είναι στις καλύτερες κλινικές αυτή τη στιγμή στην Αμερική, όπως είναι το Titan, το οποίο είναι ένα μηχάνημα που κόβεται εισιτήριο στο Hollywood στους επωνύμους για να κάνουν μια θεραπεία, και που και από άποψη τιμών όλα αυτά είναι προσιτά στο ευρύ κοινό, και το τονίζω γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι πάμε σε ένα χώρο ο οποίος διαθέτει ορισμένα υπερόπλα και είναι απροσέγγιστα στο ευρύ κοινό. Θέλω να τονίσω λοιπόν ότι ο στόχος είναι πραγματικά η γνώση του κόσμου, δηλαδή το να μάθει ιατρική, όσο αστείο και να ακούγεται αυτό. Μαθαίνουμε καθημερινά πληροφορίες για το αυτοκίνητό μας, για την τηλεόρασή μας, για τον υπολογιστή μας, πόσο μάλλον για το σώμα μας. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος ή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται, ίσως θα ήταν ένα απειροελάχιστο ποσοστό, που δεν θα ήθελαν να μάθουν πράγματα για την υγεία τους ή για το σώμα τους. Πιστεύω ότι όλοι, εάν τους δινόταν αυτή η ευκαιρία, διακαώς θα ήθελαν να μάθουν πράγματα για την υγεία τους. Είμαστε όμως απόμακροι πολλές φορές. Και εκεί θέλω να πιστεύω ότι σε αυτό το κομμάτι μπορούμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν σε ένα θέμα που ευτυχώς τα τελευταία χρόνια καταλαμβάνει όλο και περισσότερο χώρο στη ζωή μας. Προληπτική ιατρική. Ποια είναι η σημασία της και ιδιαίτερα στο κομμάτι της γυναικολογίας? Στο κομμάτι λοιπόν της δικής μου ειδικότητας, η προληπτική ιατρική έχει τεράστια σημασία και στα 8 γυναικολογικά όργανα. Δεν θα επεκταθούμε σε όλα. 2 από αυτά όμως, όπως ο τράχυλος και ο μαστός, δυστυχώς τα τελευταία 70-73 χρόνια αποτελούν τον πρώτο με δεύτερο, εναλλάσσονται στην πρωτοκαθεδρία των καρκίνων φωνιάδων για τις γυναίκες παγκόσμια, σε παγκόσμιο επίπεδο. Στον τράχυλο δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχουμε από τη δεκαετία του 80 μία διεθνή αύξηση των κρουσμάτων γυναικών που έχουν φτάσει περίπου 450 με 500.000 νέα κρούσματα ετησίως. Ένα δυσθεώρητο νούμερο, εάν σκεφτεί κανείς ότι ούτε στο χειρότερο εχθρό του δεν θα επιθυμούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Ταυτόχρονα όμως έχουμε την μεγάλη χαρά τα τελευταία 15 χρόνια να γνωρίζουμε ότι ο καρκίνος τραχύλου είναι άμεσα συνυφασμένος, έχει μοναδικό ουσιαστικά αίτιο τους ιούς ανθρωπίνων κονδυλωμάτων, τους ιούς HPV. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει καρκίνος τραχύλου χωρίς λίμωξη, προσβολή από ιούς ανθρωπίνων κονδυλωμάτων, χωρίς όμως να συμβαίνει και να σημαίνει και το αντίθετο. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι κάθε γυναίκα που θα έρθει σε επαφή με ιούς HPV θα πάθει καρκίνο. Τότε θα είχαμε χάσει όλες τις γυναίκες του κόσμου. Και το λέω αυτό γιατί το 85% του πληθυσμού της γης αυτή τη στιγμή, ανδρών και γυναικών, δυνητικά θα έρθουν κάποια στιγμή σε επαφή με ένα ή περισσότερα στελέχη ιών HPV σε επαφή.
Αυτό λοιπόν τι πρέπει να μας κρατήσει τρομοκρατημένους, να μας απομακρύνει από τις σεξουαλικές επαφές, να μας βάλει σε μια γυάλα, να οδηγηθούμε σε μια κατάσταση στην οποία να ελέγχουμε τα πόμολα που θα πιάσουμε, την τουαλέτα που θα καθίσουμε, τον συνάνθρωπό μας που θα αγγίξουμε προς Θεού. Αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι δεν κινδυνεύουμε σε καμία περίπτωση όταν γνωρίζουμε. Ξέρουμε ότι η HPV είναι ευρέως διαδεδομένη στο περιβάλλον, ζουν 4,5 ώρες στο περιβάλλον. Ξέρουμε ότι είναι πάρα πολλοί τύποι, είναι ήδη πάνω από 150 τύποι διαφορετικοί διαγνωσμένοι και από αυτούς οι 55 αφορούν τη γενετική περιοχή, περιπροκτική χώρα, έσω και έξω γεννητικά όργανα. Αυτοί που μας νοιάζουν κυρίως είναι οι τύποι που αφορούν σε εσάς τις γυναίκες, στον τράχυλο, γιατί αυτοί είναι που μπορεί να δημιουργήσουν καρκίνο τραχύλου. Βεβαίως υπάρχουν άλλα στελέχη που μπορεί να δημιουργήσουν καρκίνο στο στοματοφάρυγγα, στον προκτό, στο πέος, στον άνδρα, αλλά ευτυχώς σπανιότερα συγκριτικά με τον καρκίνο του τραχύλου. Εκεί λοιπόν πρέπει να θυμόμαστε πάντοτε και στα παιδιά μας και η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, που είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο για τον ελληνικό λαό. Πρέπει όλοι οι σύγχρονοι γονείς να το βάλουν μέλημα για τα παιδιά τους, ότι το προφυλακτικό καταρχάς είναι κάτι που πρέπει να μας συνοδεύει όλους. Άντρες, γυναίκες, κορίτσια και αγόρια, χωρίς ταμπού, χωρίς προβληματισμούς, χωρίς πώς, τι, γιατί. Να τονίσω ότι δεν μας προστατεύει από τους HPV 100%, 70%. Ωστόσο μας προστατεύει από το AIDS, μας προστατεύει από την υπατήτηδα C, μας προστατεύει από ένα σωρό άλλα λοιμώδη νοσήματα, σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα, όπως η σύφυλη, η βλενόρια και οι υπόλοιπα, τα οποία βεβαίως δεν τα θέλουμε και δυστυχώς έχουμε και σε αυτά μία τεράστια, μία αλματώδη αύξηση. Φανταστείτε ότι το 2010 συγκριτικά με το 2000 στη χώρα μας είχαμε 576% αύξηση των σεξουαλικώς μεταδεδομένων νοσημάτων και το Σεπτέμβρη του 2011 σε σχέση με το 2010 η αύξηση ήταν 1000%. Αυτό μέσα σε ένα χρόνο. Αυτό λοιπόν πρέπει να μας αφυπνίσει όλους. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν κουνιόμαστε πλέον ρούπι χωρίς το προφυλακτικό, χωρίς ασφαλή επαφή. Ο στόχος μας ως σύγχρονοι γιατροί είναι να διαφυλάτουμε, να προλαμβάνουμε από το να θεραπεύουμε, και γυρνάμε από ό,τι βλέπετε και συζητάμε σήμερα για προληπτική ιατρική εδώ στην Ελλάδα, μιας και είμαστε και οι πρώτοι διδάξαντες.